Γεια σας, σήμερα είμαι ο Στοχ Παογκάρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς να παίζετε με sniper. Λοιπόν, στο sniper χρειάζεται να έχετε ένα sniper, εντάξει, αυτό θα παίξετε με sniper. Και πρέπει να έχετε extra max στο sniper να βάλει, πρέπει να έχετε βάλει stability για να είναι πιο σταθερό. Slide of hand pro από perks, slide of hand pro, quick draw pro για να είσαστε πιο γρήγορο, bam bam bam. Steady aim pro, Semtex, flash grenades, MP9 για δεύτερο, πλάκι. Support, UAV, Corton UAV, Advanced UAV, Corton UAV, τι θέλετε. Και για Death Strike σας λέω να βάλετε Mardo. Οκ, δείτε. Ορίστε. Απολαύστε. Fuck you! No! What the fuck! Κοίτα ρε τι κολόφαρδος είναι αυτό ρε. Κόλλα τα νουμπάκια, Modern Warfare 3 παίζουν. Κοίτα εδώ ρε, πού βρέθηκε! Ωραία μόκο. Περιμένουμε εδώ, για να δούμε. Έλα βγες. Κοίτα ρε, όχι ρε φίλε, είμαι πολύ νουμπάς. Δεν παίζει. Έτσι ρε, άντε γεια. Πω, μόνος του και δεν μπορούσα. Fuck! Unbelievable. Δεν το πιστεύω. Fuck you. Σου είχα πει γκάμενα το σκαπιτάν μου, οκ. Γκάμενα το σκαπιτάν του δουλάει, όμως είχε πάρει ρωματής και πάλασε. Πού είσαι? Νικολάκη. Ρε γαμώτο! Νικολάκη. Πάει ένα ζαχαρωτάκι. Νικολάκη, πού είσαι? Θέλω να σε φάω, πάρτα! Καλά κατά τύχη, έρχεται. What the fuck! Ναι, νόμσκο! Νικολάκη. Πάει ένα ζαχαρωτάκι. Νικολάκη. Όχι, Νικολάκη, φοβάμαι. Είναι μαλακές. Πάρονται, αλλά εδώ ο καλύτερος σνάιπερας του κόσμου. Καλά, πώς είναι οι άλλοι, να έχει σχεδόν μπορεί να βρει κανένα. Ο καλύτερος σνάιπερας εδώ περπατάει σε κόκκινο χαλί, κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε εδώ. Έλα ρε. Έλα, βγες ρε, βγες μου Νικότα. Όχι ρε γαμώτο. Κότα ρε, κότα. Δηλαδή βγήκε η κότα, η κότα. Βγήκε η κότα. What the fuck! Ξανά ο ίδιος ρε. Sensitivity το 8 έχω. Πόσο βαρύ είναι το σνάιπερ ρε φίλε. Άντε γεια ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή ξεσκάω ρε, είμαι τόσο καλός. Μπορώ να κάνω αυτό εδώ. Και είμαι τόσο καλός που μπορεί να με φάει. Ναι, I love it. Και είμαι τόσο καλός που μπορώ να ψοφήσω από ένα παίκτη. Ναι, I love it. What does the fox say? Cha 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 cha. Νικολάκη. Πάει ένα ζαχαρωτάκι. Όχι ρε γαμώτο. Εμένα. Τελευταίο kill εμένα ρε. Let's start part 2.
Φάει ένα ζαχαρωτάκι. Νικολάκη. Fuck you! Γαμώτο. Έλεος ρε φίλε, έλεος. Πού με είδα, λες και έχει έμπο. Πιάτε ξανά. Ρε, θα παίξω Barbie, αλήθεια σου λέω τώρα. Θα πάρω την Barbie τώρα. Δεν γίνεται. Αλλάζω παιχνίδι, παιδιά. Τέλος. Θα βγάλω βίντεο με Barbie. Άντε. Σοβαρά πράγματα τώρα. Αω, μέσα από το στέκος. Ψόφα. What the fuck. Τι είναι αυτά ρε. Όχι ρε φίλε. Είμαι τόσο καλός που μπορώ να αυτοκτονήσω από μόνος μου. Είμαι τόσο προ που αυτοκτονάω από μόνος μου. Τέλειο, τέλειο. Μπα, ψόφα. Νικολάκη. Έλα να φας το ζαχαρωτάκι. Νικολάκη, γιατί φοβάσαι παιδί μου, ψόφα. Ψόφα κι εσύ. Εύκολο το παιχνιδάκι, Νικολάκη. Wow. Ρε θα κάνω 360. Ψόφα. Γεννήθηκε εκεί. Πού έκανε ρε. Πού έκανε ρισπό ρε. Κοίτα εκεί με τη σκιά τον μπαζούκα σου ρε. Στη βάλουμε στο κόλλο. Νικολάκη. Βγες έξω να φας το ζαχαρωτάκι. Fuck you. Έλα Νικολάκη, μη φοβάσαι. Δεν θέλω να σου κάνω τίποτα. Έλα, βγες έξω Νικολάκη, θέλω να σε φάω. Δεν θέλω να σε σκοτώσω, θέλω να σε φάω. Ουα. Μεγάλη διαφορά. Δυο, τρεις. Νικολάκη. Βγες έξω Νικολάκη. Θέλω να πάρω λίγη εκδί. Γαμώτη. Με την μπαζούκα. Και τα 360. Μπαμ, μπαμ, μπαρα, μπαμ, μπαρα, μπαμ, μπαρα, μπαμ, μπαρα. Βγες έξω Νικολάκη. Ωραία τώρα, αλλάζω. Βασιλάκι. Βγες έξω. Βασιλάκι, γιατί με έφαγες. Θες τη σφαίρα μες στο κολλό. Ναι, αυτό θες. Ρε, θα πάρω την τώρα τη μικρή ξερευνίδα να τους ξεσχίσω όλους. Πραγματικά δηλαδή. Δεν μπορώ με αυτούς ρε, τους άχρηστους. Βα! Βγείτε έξω ρε, καπέρια. Είμαι μπαλε. Fuck you! Κολοκάμπερο! Πόσο καπέρι πρέπει να είναι, κοίτα εδώ, Χριστάκος. Χριστάκος Νουμπάκος. Για πάμε μια part 3 τώρα, για πάμε. Για να δω. Ας ξεκινήσουμε το part 3. Μοιάζει βουνό η ζωή κι όμως θα τα καταφέρει. Ναι παιδιά, ελάτε να τραγουδήσουμε κάτι αντρικό τώρα, οκ. Αλλά μην γελάτε, σας παρακαλώ. Να τραγουδήσουμε κάτι αντρικό. Κοιτάξτε ρε γάτ. Κοιτάξτε τι τραγουδάκι σας βάζω ρε παιδιά. Πουλάκι σε καθορίζει. Πάτη σ' αγαπώ. Πάμε όλοι με το 3 πάτη. Πάτη. Δεν υπάρχει 3. Υπάρχει πάτη τώρα.
Πετάω πάτη, όχι, πετάχτηκα. Το χαιρετάω, γεια σου ήλιε, σώπα ήλιε. Τώρα μόνο χειμώνας έχει. Όχι, γεια σου ήλιε, γιατί με έφαγες. Με αναπριχιάζει, αναπρίχιασα από το τραγούδι. Νικολάκη, έλα να χορέψουμε πάλι. Νικολάκη, σε αγαπώ παιδάκι. Έλα ρε, να χορέψουμε πάλι σου πάλι. Μην καταλαβαίνεις. Κουφάλογο. Πάμε να χορέψουμε λίγο πάτρια παιδιά τώρα. Το καλύτερο τραγούδι είναι πάτρια παιδιά. Ρε παιδιά, σοβαρευτείτε λίγο ωραία. Δεν ακούτε πάτη τώρα. Ωραίοι άντρες είστε ρε, ωραίοι άντρες. Πώς παίζετε μόνο όφερ 3 χωρίς πάτη. Δεν καταλαβαίνω. Έλα χορέψουμε. Εσύ. Σ' άρεσε. Να έκανα comeback στον ερωτά σου. Έλα και εσύ με νόνσκοπ να χορέψουμε, Σ' άρεσε το νόνσκοπ. Ωραίο. Είναι καινούργιος χορός. Κοίτα εδώ, νόνσκοπ. Έλα ρε Νικολάκη, σου πάω να χορέψουμε. Γιατί με στεναχωρείς. Πάμε να πικνίκ. Πάμε στο βουνό. Έλα εσύ στο βουνό. Fuck you bitch. Πώς με είδες. Είμαι στο βουνό. Ναι, σ' αγαπώ, έλα στο νόνσκοπ. Πάμε στο βουνό μαζί. Fuck you. Το χαιρετάω. Πάτη, σ' αγαπώ. Είσαι η καλύτερη μου φίλη. Έλα να σε φάω και σε ένα πάτη. Αντωνέλα, έλα εδώ. Με νόνσκοπ θέλω, Αντωνέλα, κάτσε. Αντωνέλα, θα σου τρέχει στο καναμαλί. Σου βγάλει τούφα. Όχι, Αντωνέλα, είσαι κακό κορίτσι. Αντωνέλα, πάμε για 360. Ναι, με έφαγε, κρετάστο. I love it. Μοιάζει χειροβοβίζα κι όμως κατά τύχη το κάνω. Έκανα και 360, είμαι θεός. Θα ανέβω όλο το ποινιό. Είμαι πολύ προ που τραγουδάω τόσο καλά. Βασιλάκι, να το χαιρετάς, να σκοτώνεις από μόνος σου. Μην αφήσεις αλλιώς σκοτών σου. Είναι πάκι, να σου καθαρίσω ένα τζάμι, πάρε και τον όρκο. Hey friend, no, don't kill me, fuck you bitch. Hey friend, hey, say hey for me, say hey, fuck you. Τι ρομαντικό τραγουδάκι να βάλουμε τώρα. Πείτε κανένα ρε παιδιά. Ρε παιδιά, σταθείτε λίγο ρε. Θα παίξει τώρα ο πρώτορα λέμε. Μπομπ σουγκαράκι θα βάλω τώρα παιδιά. Κάθε πρωί τον ήλιο σπον και σόγκ.
Γκάρι, Γκάρι, Σαλιγκάρι. Γκάρι, Σαλιγκάρι. Πού είσαι Γκάρι, Σαλιγκάρι? Σαλιγκαράκι. Γκάρι. Πάτρικ, Πάτρικ, πού είσαι? Γεια σου Πάτρικ, αγαπημένα μου φίλε, κοίτα εδώ τι. Ω, Πάτρικ, I love you. Πάρε αυτό, Πάτρικ, I love you so much. Ω, ναι. Θες κι εσύ? Έλα Πάτρικ. Καλαμάρι, έλα εδώ. Καλαμάρι, θέλω να σου πω κάτι ρε. Καλαμάρι, μη φεύγεις μωρή, θα σε τηγανίσω. Ρε, θα σε τηγανίσω, πραγματικά φίλε. Fuck you. Έλα εδώ ρε Καλαμάρι να σε τηγανίσω τώρα, έλα εδώ. Τηγανιτό θα σε κάνω στα κάρβουνα ρε. Θα το κάνω και αυτό στα κάρβουνα τηγανιτό, πώς γίνεται ρε παιδιά. Για τον Γκάρι το Σαλιγκάρι θα το κάνω ρε. Για τον Γκάρι το Σαλιγκάρι. Άντε. Τώρα, πάμε να σοβαρευτούμε λίγο ρε. Ωραίοι άντρες είσαστε. Ναι! Στο παοκάρα ρε! Final kill! Κοιτάξτε τα αποθεώστε. Πόρωσα! Αυτό ήταν το βιντεάκι. Αν σας έκανα να γελάσετε, πατήστε like and subscribe. Και στο κανάλι του Jim the Chris, να το θυμάστε. Και από εδώ ο καλύτερος μου φίλος. I love him.